Αυτά. Παίρνω την όμορφη καράφλα μου και το χάλια φραπέ που μου φτιάξα. Φραπέ, δηλαδή ρε φίλε, φραπέ σου φτιάχνει. Πόσο δύσκολο είναι να φτιάξεις ένα φραπέ? Βάζεις μέσα το καφέ, τη ζάχαρη, λίγο νεράκι, το χτυπάς σε ένα εργαλείο εκεί. Εδώ μεταξύ, το μιξεράκι κάπου πρέπει να έχει στραβώσει με τη ζωή του. Ναι, άμα αυτή που φτιάχνει τον καφέ το κοιτάει έτσι, πώς θα μη στραβώσει? Και ναι, δεν βγαίνει καλός ο καφές. Πώς θα βγει καλός ο καφές?